νέα μέρα και εμείς, αγαπητοί ακροατές, θα μιλήσουμε για την πρώτη θερινή Ακαδημία 2 εδρών της UNESCO με θέμα τη μουσική «Ο Ζώσα κληρονομιά», που ολοκληρώθηκε στην Ζαγορά του Πηλίου. Μαζί μας έχουμε την κυρία Κάτια Μάρη, η οποία είναι υποψήφια διδάκτορ εθνομουσικολογίας και πολιτισμικής ανθρωπολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ήταν προσκεκλημένη ομιλήτρια και συντονίστρια του πρώτου θερινού σχολείου εδρών της UNESCO και μέλος της έδρας UNESCO Ανθρωπολογία της Παραδοσιακής Μουσικής. Καλή σας μέρα, κυρία Μάρη, χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Καλή σας μέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Να ευχηθούμε και καλό μήνα και να σταθούμε αρχικά στον φορέα της διοργάνωσης της πρώτης θερινής Ακαδημίας. Η θερινή Ακαδημία αυτή ήταν μια σύμπραξη 2 εδρών UNESCO, των 2 μοναδικών εδρών UNESCO παγκοσμίως που ασχολούνται με την μουσική στον τίτλο του θέματός τους. Την ανθρωπολογία της παραδοσιακής μουσικής από την έδρα UNESCO του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και την έδρα UNESCO Διαπολιτισμικών Μουσικών Σπουδών από το Πανεπιστήμιο της Βαϊμάρης. Ελλάδα και Γερμανία λοιπόν συνέπραξαν σε αυτή την πρώτη θερινή Ακαδημία. Σωστά, ήταν οι 2 κάτοχοι των εδρών, είναι και οι 2 ανθρωπολόγοι και εθνομουσικολόγοι και μαζί μας είχαμε τη χαρά να έχουμε σπουδαστές, υποψήφιους διδάκτορες στα πεδία της εθνομουσικολογίας και της πολιτισμικής ανθρωπολογίας. Και αν μου επιτρέπετε εδώ να εξηγήσω τι είναι η πολιτισμική ανθρωπολογία, γιατί συχνά παρερμηνεύεται ο όρος αυτός. Πολιτισμική ανθρωπολογία είναι η μελέτη του ανθρώπου ως πολιτισμικό όν. Δηλαδή αντιλαμβάνεται τον πολιτισμό όχι ως μια έκφανση της ανθρώπινης δραστηριότητας μεταξύ άλλων, αλλά στην πραγματικότητα ως μια υπαρξιακή ανάγκη του ανθρώπου που συμβάλλει στην επιβίωσή του ως πνευματικό όν, ως κοινωνικό όν και εν τέλει ως βιολογικό όν. Αυτό λοιπόν είναι το πλαίσιο και πολύ καλά κάνατε και το διευκρινίσατε. Να μας πείτε πού έγιναν οι εργασίες αυτής της πρώτης θερινής Ακαδημίας και ποιο ήταν το πρόγραμμα, τι περιελάμβανε δηλαδή το πρόγραμμα. Φυσικά είχαμε τη μεγάλη χαρά να μας φιλοξενεί το 26ο Φεστιβάλ Μουσικής στη Ζαγορά του Πηλίου. Αυτό ήταν μια μεγάλη ευτυχή συγκυρία, θα έλεγε κανείς, γιατί μιλώντας για την ζώσα κληρονομιά, για τη μουσική ως ζωντανή ερμηνευτική πράξη, είχαμε τη χαρά να έχουμε ανθρώπους που μελετούσαν την κλασική και όχι μόνο μουσική και παράλληλα τα βράδια πλαισιωνόντουσαν οι συζητήσεις μας με τις συναυλίες του Φεστιβάλ Πηλίου. Υπήρχε λοιπόν μας και από τις εισηγήσεις και τις συνεδρίες είχαμε και εμπράκτος τη μουσική με τις συναυλίες. Είναι νομίζω πάρα πολύ ουσιαστικό αυτό το πρόγραμμα, γιατί πολλές φορές δεν φτάνουν μόνο οι εισηγήσεις για να καταλάβει κανείς περί τίνος πρόκειται. Ακριβώς. Το ζήτημα είναι ότι η μουσική πέρα από κατανόηση είναι βίωμα, είναι σώμα. Συνεπώς είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο γρήγορο να κατανοήσουμε βαθύτερες έννοιες και λειτουργίες όταν έχουμε το βίωμα κοντά στην διανοητική προσέγγιση. Εμείς είχαμε επίσης τη χαρά να δουλεύουμε στην ιστορική βιβλιοθήκη της Ζαγοράς. Από το πρωί ήμασταν εκεί με διάφορες θεματικές προσεγγίσεις του θέματός μας. Απ' τη μία είχαμε μια εστίαση στην σύμβαση της UNESCO του 2003 για την ανάδειξη και διαφύλαξη της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Εδώ πέρα ίσως είναι σημαντικό να αναφέρω ότι
περίπου το 60% των εγγραφών άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς παγκοσμίως σχετίζεται με κάποιον τρόπο με τη μουσική. Δεν είναι απαραίτητα να είναι μουσική η εγγραφή, όπως για παράδειγμα έχουμε τη βυζαντινή μουσική εγγεγραμμένη στον παγκόσμιο κατάλογο από το 2019. Ωστόσο έχουμε και άλλες πρακτικές που σχετίζονται με τη μουσική. Ένα παράδειγμα θα θέλατε να μας δώσετε? Φυσικά. Έχουμε για παράδειγμα το ευετηριακό έθιμο, το ποντιακό που έχουμε στην Ελλάδα των Μωμόγερων, που επιτελείται την περίοδο των Χριστουγέννων στο 12ήμερο, το οποίο δίνεται στην πραγματικότητα με μουσικές. Δεν είναι μόνο η μουσική, είναι λαϊκό θεατροδρόμου, είναι επιτελεστικές πρακτικές, το να πηγαίνουμε από σπίτι σε σπίτι και να λέμε την καλή χρονιά, είναι η ενδυμασία, είναι ένα συνολικό έθιμο, το οποίο όμως η μουσική είναι κεντρικό στοιχείο και αποτελεί έτσι συνεκτικό κρίκο, θα λέγαμε, των διάφορων πρακτικών. Μάλιστα, είναι λοιπόν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όσα μας λέτε και όλα αυτά υπόθηκαν σε διαλέξεις, έγιναν συζητήσεις, αναπτύχθηκαν κάποια θέματα πιο εξειδικευμένα. Φυσικά, η δομή του εργαστηρίου είχε αρχικά κάποιες διαλέξεις με τις οποίες προσπαθήσαμε να εγκαθιδρύσουμε ένα κοινό λεξιλόγιο, το οποίο βασιζόταν έτσι στο λόγο της UNESCO και της Σύμβασης του 2003, αλλά και την παράδοση της εθνομουσικολογίας και πολιτιστικής ανθρωπολογίας. Και στη συνέχεια είχαμε τη χαρά να έχουμε παρουσιάσεις από τους υποψήφιους διδάκτορες που φιλοξενούσαμε και έτσι προσπαθούσαμε να αναστοχαστούμε πάνω στις ερευνητικές πρακτικές και στην θεωρία της εθνομουσικολογίας με έναν τρόπο συνεργατικό, αλλά παράλληλα προσπαθώντας να φέρουμε και την ίδια την ταυτότητα του ερευνητή στο προσκήνιο, το ήθος και την ηθική του γιατί κάνουμε αυτά που κάνουμε, ποιους σκοπεύουμε να βοηθήσουμε, αλλά όχι με την έννοια του βοηθώ ερχόμενος από τα πάνω ως ένας απομηχανής θεός ειδικός, αλλά πώς συνομιλούμε, πώς κάνουμε έρευνα με τις κοινότητες πρακτικής, πώς φέρνουμε τη δική τους βιωμένη εμπειρία στην Ακαδημία και μέσω των εδρών UNESCO πώς επηρεάζεται εν τέλει η πολιτική. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά και εσείς υπήρξατε συντονίστρια του πρώτου θερινού σχολείου, που σημαίνει ότι χρειάστηκε να εργαστείτε αρκετά για να στηθεί όλο αυτό το οικοδόμημα. Αυτή ήταν μια προσπάθεια που μπορώ να πω ότι μετράει ήδη 4 χρόνια. Είναι μια συνεχόμενη συνεργασία μεταξύ των 2 εδρών UNESCO που εν τέλει κατέληξε σε αυτό το στην πρώτη θερινή Ακαδημία. Εγώ είχα και την χαρά έτσι να έχω την άμεση επικοινωνία και με τους υποψήφιους διδάκτορες, ώστε να καταφέρουμε κάθε μέρα να έχει ένα θεματικό επίκεντρο, όπως ας πούμε η μέρα 2 είχε επίκεντρο την κληρονομιά και τη μουσική στη διασπορά, ενώ μια άλλη μέρα είχαμε επικεντρώσει την προσοχή μας στις εθνογραφίες λατρευτικής μουσικής. Μάλιστα. Ή εθνογραφίες του πώς εν τέλει η εφαρμογή της σύμβασης της UNESCO επηρεάζει ή όχι τις κοινότητες πρακτικής. Κυρία Μάρη, όσοι παρακολούθησαν τις εργασίες της πρώτης θερινής Ακαδημίας έφυγαν ενθουσιασμένοι? Ποια είναι τα συμπεράσματά σας από τη διοργάνωση αυτή? Πραγματικά η εμπειρία των ανθρώπων ήταν συγκινητική, μπορώ να πω. Χθες μάλιστα διάβαζα τα email, τα οποία δεν ήταν έτσι σε μια τυπική μορφή αξιολόγησης. Φάνηκε ότι τα παιδιά πραγματικά βίωσαν την δημιουργία μιας κοινότητας, όπου φύγαμε από την απλή τυπική παρουσίαση και την ανάγκη να παρουσιάσουμε κάτι τέλειο ο ένας τον άλλον, όπως συχνά γίνεται
στα συνέδρια, αλλά περάσαμε στην ουσία, στις δυσκολίες, και στο νόημα του ποιος είμαι ως ερευνητής και τι κουβαλάω μαζί μου κατά την πράξη και στα διάφορα άλλα πλαίσια. Οπότε είμαστε πολύ αισιόδοξοι για την αρχή αυτού του θεσμού, θα θέλαμε να πιστεύουμε. Αυτό σημαίνει ότι προγραμματίζετε ήδη, ας πούμε, στο μυαλό σας, παρότι ολοκληρώθηκε χθες η πρώτη θερινή ακαδημία, προγραμματίζετε την διενέργεια και της δεύτερης? Σωστά. Η ιδέα είναι ότι θα γίνεται εναλλάξ μία χρονιά στην Ελλάδα και μία χρονιά στη Γερμανία, όπου είναι η βάση της άλλης έδρας UNESCO. Βέβαια είμαστε ανοιχτοί, γιατί έχουμε θεσμικές συνεργασίες με πανεπιστήμια και εκτός των δύο χωρών, οπότε θα θέλαμε αυτό να είναι κάτι ζωντανό για να μπορέσει και να συνομιλεί και με τα διάφορα πλαίσια στα οποία θα βρίσκεται κάθε χρονιά. Χαιρόμαστε. Οπότε, ναι, πείτε μας, ολοκληρώστε. Οπότε για την επόμενη χρονιά σχεδιάζουμε να συμβεί στη Γερμανία. Και είμαστε ανοιχτοί για τις επόμενες. Ωραία. Ναι. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και ξέρετε, είναι πολύ παρηγορητικό και μας ενθουσιάζει το γεγονός ότι και το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών παίζει έναν κυρίαρχο ρόλο σε όλη αυτή την προσπάθεια. Είστε ευχαριστημένοι, καταλαβαίνουμε. Είμαι ευχαριστημένη. Τώρα συνειδητοποίησα ότι ξέχασα να αναφέρω τα ονόματα των δύο κατόχων εδρών UNESCO, και είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι καταξιωμένοι καθηγητές, ομότιμοι και οι δύο στα ιδρύματά τους. Είναι ο κύριος Thiago de Oliveira Pinto από το Franz Liszt University της Βαϊμάρης, Βραζιλιάνος στην καταγωγή, αλλά δραστηριοποιείται εδώ και 40 χρόνια στη Γερμανία, και ο κύριος Παύλος Κάβουρας, ομότιμος καθηγητής εθνομουσικολογίας και πολιτισμικής ανθρωπολογίας, ο οποίος είναι και ιδρυτής του Εργαστηρίου Εθνομουσικολογίας στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Εμείς θα θέλαμε να σας συγχαρούμε και να σας ευχαριστήσουμε πολύ που είσαστε μαζί μας σήμερα και μας είπατε τόσο εξαιρετικά νέα για την δουλειά που κάνετε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, μέσω του Πανεπιστημίου που έχετε ανοίξει δρόμους και ορίζοντες. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μας δίνετε να μοιραστούμε τη δουλειά μας. Θα τα ξαναπούμε, ελπίζω σύντομα. Να είστε καλά. Στη διάθεσή σας, να είστε καλά. Καλό μήνα. Και εσείς το ίδιο, καλό μήνα. Μαζί μας, αγαπητοί ακροατές, ήταν η κυρία Κάτια Μάρη, υποψήφια διδάκτορ εθνομουσικολογίας και πολιτισμικής ανθρωπολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, προσκεκλημένη ομιλήτρια και συντονίστρια του πρώτου θερινού σχολείου εδρών UNESCO, μέλος της έδρας UNESCO Ανθρωπολογία της Παραδοσιακής Μουσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Αυτή η πρώτη θερινή ακαδημία ολοκληρώθηκε χθες και οι προοπτικές της είναι λαμπρές.